Επιστημονικό συνέδριο για το 16ο αιώνα στην Βενετοκρατούμενη Κρήτη διεξάγεται από χθες στο νησί. Οι εργασίες του συνεδρίου ξεκίνησαν την Παρασκευή στα Χανιά στις εγκαταστάσεις του Ιδρύματος Καψωμένου και θα διαρκέσουν έως και τις 11 Σεπτεμβρίου με εκδηλώσεις και στους 4 νομούς της Κρήτης. Με στόχο να φωτίσει άγνωστες πτυχές της ιστορίας της Κρήτης, να διερευνήσει και να αναδείξει στιγμές και μορφές της τοπικής ιστορίας και του πολιτισμού την περίοδο της Βενετοκρατίας, πραγματοποιείται για πρώτη φορά διεθνές συνέδριο με θέμα «Ο 16ος αιώνας στη Βενετοκρατούμενη Κρήτη, Ιστορία και Πολιτισμός», το οποίο άνοιξε την αυλαία του το απόγευμα της Παρασκευής από τα Χανιά και το Ίδρυμα Καψωμένου. Ο 16ος αιώνας είναι οριακός, γιατί αλλάζουν τα δεδομένα που υπήρχαν τα προηγούμενα χρόνια. Υπάρχει η τουρκική απειλή, την οποία οι Βενετοί την αισθάνονται αφού χάνουν κτήσεις σε διάφορες περιοχές του ελλαδικού χώρου και στα τέλη του αιώνα μένει μόνο η Κρήτη στην κατοχή τους. Έτσι λοιπόν αλλάζει η πολιτική της Βενετίας απέναντι στους Ορθόδοξους. Είναι να συσπυρώσουμε σε μια δύσκολη συγκυρία, όπου ο κόσμος απογοητευμένος αποτραβιέται από τα κοινά. Να καλέσουμε όλους σε ένα παγκρίτιο και παλαϊκό, ας πούμε, συναγερμό πολιτισμού, να δείξουμε ότι είμαστε εδώ, ότι έχουμε υψηλό φρόνημα, ότι είμαστε όλοι μαζί, ανεξάρτητα από τις περιστασιακές αντιπαλότητες της στιγμής που είναι παραδικές. Μας ενώνει ο κοινός μας πολιτισμός που είναι ο αρχαιότερος ζών πολιτισμός της Μεσογείου. Το αντικείμενο του συνεδρίου είναι πολύ σημαντικό για να θυμηθούμε ή να μάθουμε μερικά πράγματα από όσα συνέβαιναν την εποχή εκείνη του 16ου αιώνα, τα οποία ήταν πολύ σημαντικά, ήταν μια πολύ κρίσιμη περίοδος της κρητικής ιστορίας. Στη σημασία του συστήματος οχυρώσεων της Κρήτης, που θεωρείται από τους Βένετους το σημαντικότερο της Μεσογείου, αναφέρθηκε ο πρόεδρος της Επιτροπής Ανάδειξης Οχυρώσεων Κρήτης, Μιχάλης Ανδριανάκης. Εδώ στο νομό Χανίων ιδιαίτερη σημασία έχει το φρούριο της Παλιόχωρας, το Καστέλ Σέλινος, το οποίο κάνουμε και έρευνες και είναι το πρώτο μνημείο τέτοιο μνημείο της Βενετοκρατίας, στο οποίο γίνεται μια προσπάθεια να πάρουμε όσα στοιχεία περισσότερο μπορούμε, και διάφορα άλλα όπως το Φραγκοκάστελο κλπ. Το συνέδριο, το οποίο αφιερώνεται στη μνήμη του Εμμανουήλ Κριαρά και του Στυλιανού Αλεξίου, διοργανώνεται από την Παγκρίτια Ένωση Πολιτιστικών Συλλόγων και την Εταιρεία Κρητικών Σπουδών Ίδρυμα Καψωμένου, με τη συνεργασία και την οικονομική ενίσχυση της Περιφέρειας Κρήτης, των 4 αντιπεριφερειών, των Δήμων και άλλων πολιτιστικών και επιστημονικών φορέων του νησιού. Είναι σημαντικό για την Κρήτη, διότι υπάρχει μια ένωση πολιτιστικών φορέων όπου ενώνουν τη δύναμή τους για να δείξουν τον πολιτισμό, τον κρητικό πολιτισμό, και γενικότερα να επαναφέρουμε τον πολιτισμό στο προσκήνιο, διότι με βάση την κρίση που περνάει η χώρα μας και ο τόπος μας, η μοναδική μας ελπίδα είναι ο πολιτισμός. Τα αποτελέσματα αυτού του συνεδρίου θα καταγραφούν και θα αποτελέσουν και μια πηγή για ερευνητές ή για ιστοριοδίφες στο μέλλον ή για νέους και φοιτητές, προκειμένου να ανατρέχουν σε πιστοποιημένες πηγές, σε έγκυρα ιστορικά στοιχεία, και γι' αυτό και σαν Δήμος Πλατανιά το ενισχύσαμε και είμαστε συνδιοργανωτές, γιατί λάβαμε υπόψη και την παιδαγωγική του, θα έλεγα, μορφή, πέρα από την ανάδειξη της ιστορίας και του πολιτισμού. Το συνέδριο θα ολοκληρωθεί την Παρασκευή 11 Σεπτεμβρίου στη Σιτία.